Χορηγός της εκπομπής είναι οι τροφές σκύλου και γάτας Πουρίνα. Σύμμαχός σας στην προστασία σε όλη τη διάρκεια της ζωής του κατοικιδίου σας. Μα πώς... Φίλιξ... Πονηρούλη Φίλιξ θα κάνει τα πάντα για την αγαπημένη του Φίλιξ λιχουδιά. Δείτε τα ζουμερά κομματάκια κρέατος και πόσο τα λατρεύει. Clever cats get Felix. Πουρίνα. Καλώς ορίσατε και στο σημερινό μας επεισόδιο. Τι μου κάνετε, πώς είσαστε? Σήμερα θα ασχοληθούμε με το μπάνιο των σκύλων. Είναι σημαντικό ή όχι για το σκυλί μας να το κάνουμε μπάνιο και κάθε πότε πρέπει να γίνεται αυτό? Λοιπόν, για όλα αυτά δεν θα μιλήσω εγώ, φυσικά ο ειδικός της ιστορίας που θα είναι ο Μάριος, που μας κάλεσε σήμερα να έρθουμε στο χώρο για να μας δείξει ποια είναι η διαδικασία για ένα σωστό μπάνιο. Πριν μπούμε μέσα, έχουμε βρει απίστευτα βιντεάκια για σας, για να δείτε ότι όχι μόνο εγώ περνώ ένα εφιάλτη ο σκύλος κάθε φορά που κάνω μπάνιο, αλλά όλος ο κόσμος τελικά. Άντε, πάμε! Έλα! Και δεν δαγκώνουν εδώ! Μάριε! Ο Μάριος φαντάζομαι δεν έχει κανέναν άλλο. Τι μου κάνεις, καλώς όρισες! Καλώς σας βρήκα, σας ευχαριστώ. Εγώ, καλώς όρισες! Λες και είναι δικός μου ο χώρος. Τι Καλώς κάνεις? σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που με τιμήσατε να έρθετε στο κατάστημα. Μάλλον εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση και τα έχουμε μπερδέψει λίγο τις όλες καταστάσεις. Να σου πω την αλήθεια. Τη σκυλίτσα μου, μια ζωή, εγώ την έχω κάνει μπάνιο. Δηλαδή δεν την έχω πάρει ποτέ και γι' αυτό ήρθαμε για να δείξουμε γενικά από έναν επαγγελματία του είδους κατά πόσο τόσα χρόνια αν έκανα το σωστό. Και τι άλλο μπορώ να μάθω από όλη αυτή τη διαδικασία στο να κάνω σωστά το σκύλο μου μπάνιο. Πόσο σημαντικό είναι. Είναι σημαντικό τελικά. Είναι σημαντικό, ναι. Καταρχάς, πρέπει καθημερινά να φορτίζουμε το σκύλο για να αναπλάσετε το τρίχωμα του, να απομακρύνουμε τις νεκρές τρίχες από το σπίτι και νιώθει το σκυλί ότι κάτι καλό είναι για την υγεία του. Τώρα πάνω σε αυτό πρέπει να ξέρετε ότι όλα ξεκινάνε από μικρή ηλικία. Δηλαδή από τις πρώτες κιόλας μέρες που θα αποκτήσουμε ένα σκυλάκι 3-4 μηνών, θα πρέπει να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, ούτως ώστε να εξοικειωθεί και να δέχεται πλέον, θα του αρέσει, έτσι, στη συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, φυσικά εξαρτάται και το συχνό χτένισμα από το τρίχωμα. Παίζει ρόλο, δεν είναι? Το τρίχωμα, ναι, το κάθε σκυλί να έχει το δικό του το δικό του χτένισμα. Και τη δικιά του τρίχα. Αλλιώς πρέπει να χτενιστεί έναν κοντό τρίχο, αλλιώς έναν μακρύ τρίχο και αλλιώς έναν σκυλί όπως το τσότσο που είναι το τρίχωμα όπως το βαμβάκι. Δηλαδή έχει διαφορετικό χτένισμα το κάθε σκυλί. Το καλό της ιστορίας ότι για εσάς έχετε και ειδικά, φαντάζομαι, μπούτσες ανάλογα, ούτως ώστε γίνεται και σωστά και δεν καταστρέφεται και η τρίχα
χρώμα. Έτσι, του σκύλου. Πώς τη βλέπεις στο μεταξύ? Πρόσεχε γιατί θα πεις τώρα. Πρόσεχε γιατί θα πεις. Καλή. Έχει τη γυαλάδα του, έχει την εντάξει, το χτένισμα της, να το χτενίσουμε το σκυλί, να καθαριστούν τα διάφορα σημεία του σκύλου για θέματα υγιεινής, τα αυτάκια του, τα δοντάκια του. Όλα αυτά θα μας τα Ναι. δείξεις. Και καθώς πάμε να ξεκινήσουμε, που το πρώτο στάδιο ποιο είναι? Δηλαδή, εγώ θέλω να κάνω το σκύλο μου μπάνιο. Τι είναι καλό, να το χτενίσω πριν και να τον κάνω μπάνιο, να τον κάνω μπάνιο κατευθείαν και μετά να το χτενίσω? Όχι, πρέπει να χτενιστεί καλά το σκυλί, να απομακρυνθεί όλη η νεκρή τρίχα, ώστε την ώρα που θα γίνει το μπάνιο του να μπορέσει να ζωχίσει σωστά το νερό, να μην, δηλαδή, Να μπει καλά έτσι μέσα βαθιά, στο τρίχωμα ναι. του, ούτως ώστε να γίνει μια σωστή δουλειά. Αυτό είναι το πρώτο. Ναι. Το δεύτερο, θα μπει μες στην μπανιέρα. Θα ήθελα να Θα το ξέρω. δοκιμάσουμε, Θα θα μπει στην δείξει. μπανιέρα. Γιατί, ομολογουμένος, είναι πολύ σημαντικό αυτό που πας στο ξεκίνημα. Η σκυλίτσα μου δεν είναι εξοικειωμένη με άλλα άτομα να την κάνουν μπάνιο. Θα το δεχτείς εν αυτό? Πάντως, Σε έχει να ακούσει κανείς καμιά φορά? ορίστε, Σε έχει να ακούσει ναι. κανένας? Ναι. Και δεν φοβάσαι? Όχι, Κοίταξε, αν αγαπάς αυτό που κάνεις, τότε δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Έχεις ασφάλεια, φαντάζομαι, Ναι, έχεις ασφάλεια. και τα ζώα Ζωής εννοείται. και τα σκυλιά καταλαβαίνουν. Να το δείτε μέσα που θα αρχίσουμε να χτενίζετε πόσο υπέροχα θα νιώθει ο σκυλί. Πριν πάμε μέσα, θέλω να τον προετοιμάσω. Γιατί η σκυλίτσα είναι βαριά. Δεν σηκώνεται εύκολα. Είναι και ηλικιακά, δεν είναι νεαρός σκύλος. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Το μπάνιο δεν της αρέσει. Όπως και οι πλήστοι σκύλοι άλλωστε, έτσι. Δηλαδή αυτό είναι γενικό. Τους λες μπάνιο και εξαφανίζονται. Φυσικά έχει και σκυλιά που τρελαίνονται. Άλλο που δεν θέλουν. Λοιπόν, έλα, σου τη χαρίζω. Τι γεια σου, καλή διασκέδαση. Σένα τη λέω. Σένα. Έλα. Άντε, καλές επιτυχίες. Πανάκι μανάκι, πανάκι μανάκι, πανάκι να βουλώσουνε τα λούκια μανάκι. Πανάκι μανάκι, πανάκι μανάκι, κουράγιο και τελειώνουν τα παλούκια μανάκι. Μου πες πως θα μοιάζω του κουτσκούνι, μπήκανε στα μάτια μου δυο κιλά σαπούνι. Φάτσα στην οικοδομή, δίπα πυλοφόρη, μάτι μας εμπήραν. Is a good girl, is a good girl. Stay. Ένα λεπτά. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αγάπη μα, είδες τι καλή που την έχω. Εκπαιδευμένη σκύλα. Ήσυχη. Είναι ήσυχη, πολύ ήσυχη. Απλώς... Σου κάνει γκρου? Όχι. Γιατί είσαι να μου... Όχι. Ήθελα να με φάει. Όχι, αλλά εντάξει, δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Της το έβγαλα αυτό. Έτσι, για να... Για να μου νιώθει ότι... Τι είναι αυτό? Θα κάνεις μπανιό? Λοιπόν, δεν μου λες, εσύ κάθε φορά τώρα θα πρέπει, γιατί τα σκυλιά αγχώνονται, έτσι, Ναι. επειδή είναι κάτι, όπως είπα και προηγουμένως, που δεν είναι τόσο ευχάριστο για ορισμένα. Τους μιλάς σε αυτή τη διαδικασία? Ναι. Όμως ποτέ δεν τα κοιτάς μες στα μάτια, γιατί... Αγχώνονται. Αρχώνονται, ναι. Ποτέ δεν τα... Τους μιλάς γενικά, τους χαϊδεύεις Δεν για μου να λες. νιώθουν ότι είναι κάτι ευχάριστο. Ανακάλυψα μόλις κάτι αυτή τη στιγμή. Ότι αυτό το τραπέζι κουνιέται. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι ειδικό για να γυρίζει, για να μπορέσω κι εγώ να δουλεύω. Αχα, δεν ζαλίζονται, έτσι, δεν Όχι, κάνεις κουραστικό. όχι. Μου αρέσει αυτή η διαδικασία γιατί μαθαίνω πράγματα. Δεν κοιτάς, είπαμε, το σκύλο στα μάτια. Αυτό εννοείται για τον επαγγελματία, όχι για τον ιδιοκτήτη. Έτσι δεν είναι? Γιατί εγώ το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να κοιτάξω τη σκυλίτσα μου στα μάτια για να την ηρεμήσω. Και είναι τυχερός που είμαι εγώ εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχει ασφαλίσει το σκυλί. Ναι. Ειδικά άμα είσαι μόνος σου, για να μην σου φύγει. Ναι, και δεν το δίνουμε από εδώ για να μην... Να μην το πνίγεις, Ναι, και έτσι. για να μην κάνουμε και την τραχεία του σκύλου.
Ναι, για να μην το. Ναι, για να. Υπάρχει μια ευαισθησία εδώ κιόλας. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Άρα, ξεκινάμε το χτένισμα. Πρέπει να αρχίσουμε κομμάτι πας στο σκύλο να συντραστεί σωστά το τρίχωμα του. Με αυτόν τον τρόπο. Καλά, βρε Μάριε. Πόση ώρα σου παίρνει να κάνεις το σκύλο μπάνιο? Το κάθε σκυλί για μια σωστή περιποίηση χρειάζομαι περίπου ανάλογα με το στυλ του σκύλου. Αν είναι μακρύ τρίχον, συνήθως μία ώρα. Μία ώρα. Η συγκεκριμένη πόση ώρα θέλει? Ανά μισή ώρα με 1-2 ώρα. Παιδιά, δεν μου το πέφτω. Θέλω μία μισή ώρα τώρα εδώ. Ναι. Και άμα έχω ραντεβού, δεν έχω. Μπορεί κάποιος πελάτης να πάει και να ξανάρθει. Να ξανάρθει. Ναι. Εγώ, άμα θέλω γρήγορο πλήσιμο, δεν έχω. Δεν γίνεται. Δεν έχω γρήγορο πλήσιμο. Ας το καλό. Άρα, για να κάνω σωστά το μπάνιο, η διαδικασία είναι κανονικά. Να διχτενίσω, να φύγουν όλα αυτά τα νεκρές οι τρίχες. Για να μπορέσουμε στο μπάνιο να εισοχίσει σωστά το νερό. Και κάτι άλλο, δεν πονάει ο σκύλος. Όχι. Αυτές οι τρίχες έχουν πέσει, αγαπητοί φίλοι, άρα μην στεναχωριέστε. Και απ' την άλλη, φεύγει ένα βάρος από το σκύλο από πάνω του. Μαρία μου, ανάλογα με το που είναι ο σκύλος, σαν ας πούμε, εμένα η δικιά μου σκυλίτσα είναι έξω συνέχεια, άρα καταλαβαίνεις, γρασίδια, πέτρες, χώματα, μπορεί να την χτενίσω και 2 φορές την ημέρα για να αποφευθούν οτιδήποτε. Αν το χτενίζετε σωστά το σκυλί, είναι maximum 5 λεπτά. 5 λεπτά, έτσι. Ημερησίως. Και δεν έχεις χρόνο που θα είναι το σκυλί, αν θα είναι μέσα. Θα κάνουμε 3 ώρες τουλάχιστον, έτσι όπως πάει το πράγμα. Αλλά δεν το ξέρει. Τι ωραίο το επόμενο σου ραντεβού. Θες να σε βοηθήσω? Δώσε μου και εμένα να κάνω από την άλλη μεριά. Δώσε μου είναι αυτό. Θέλω να κάνεις σωστά όμως. Παιδιά, ήρθα να μάθω κι εγώ, να βοηθήσω. Έλα, δεν σου κλέψω τη δουλειά, μη στεναχωριέσαι. Γιατί και εμείς μαθαίνουν και οι φίλοι. Άρα. Να αρχίσεις. Ναι, τι θέλεις να κάνω, πώς θα την κάνω? Έλα πάνω σε ένα μου πάνω. Τι θέλεις να κάνω? Να αρχίσεις κομμάτι να μου τη φορτσίσεις. Ναι. Όπως δείξαμε και από το εντάξει, οκ, μια χαρά. Κομμάτι. Μαλώνεις κιόλας. Δεν μου λες για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Καταρχάς, κύριο μέλημά του είναι να αγαπάει τα ζώα και να τα θέλει να τα περιποιάται, έτσι δεν είναι? Ναι, και να μην τα φοβάται. Γίνονται. Ποια είναι η διαδικασία στο να μάθεις να κάνεις κάτι τέτοιο σωστά? Δυστυχώς στην Κύπρο δεν έχουμε κάποια σχολή που μπορεί κάποιος να πάει. Πας έξω? Ναι, πας έξω. Όπου σου μαθαίνουν αρχικά πώς πρέπει να λούζεται η κάθε φυλή. Τι είναι σύνα μου? Πώς πρέπει να λούζεται κάθε φυλή, μετά πώς πρέπει να γίνεται η grooming ή κάποιο trimming. Και όσο δεν σας φαίνεται παράξενο, τα σκυλιά δεν κουρεύονται. Γίνονται trimming τα σκυλιά. Εξαρτάται μωρέ. Κοίτα, άμα ο σκύλος μου είναι π.χ. κυνηγόσκυλο και θέλω να τον πάρω έξω στο. Εγώ τελειώνω στα γρήγορα, Μια χαρά είναι ο σκύλος μου. Τώρα να δω. Πώς τα βαριέμαι αυτά τα πράγματα. Μπήκε στο μπάνιο, τώρα ποια είναι η διαδικασία? Να βρεχτεί καλά το σκυλί. Τι θερμοκρασία χρησιμοποιούμε? Το νερό χειμώνα καλοκαίρι 45 με 50 βαθμούς Κελσίου. Μάλιστα, οκ. Άρα είναι χλιαρό, έτσι, για να καταλαβαίνει και απλώς ο κόσμος. Χειμώνα καλοκαίρι. Πρέπει να βρεχτεί καλά το σκυλί. Εσύ ξεκινάς, έρχομαι εγώ τώρα, μια στιγμή. Δεν κατάλαβα. Εγώ πήγα το πρωί κομμωτήριο. Τι θα γίνει σε λίγο εδώ? Θα δείξει. Γι' αυτό. Κρίμα, δεν είναι και να surprise. Ενώ τώρα έτσι προετοιμάζω. Γιατί είναι μια διαδικασία. Σκεφτείτε αυτό το σκυλί. Να το κάνεις μπάνιο στο σπίτι, γίνομαι από πάνω μέχρι κάτω μουσκεμα. Το μαλλί όλα κιόλας. Όμορφη μου εσύ. Λοιπόν, ξεκινάμε από το σώμα και αφήνουμε σε τελευταίο στάδιο πάντα το κεφάλι. Πάντα το κεφάλι είναι αντιδρά. Ενοχλούνται όλοι οι σκύλοι από το κεφάλι, είναι πολύ ενοχλητικό και ειδικά στα αυτιά, άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν κάνουμε το κεφαλάκι της και ειδικά στα αυτιά. Σωστά? Ωραία. Λοιπόν, τη βρέχουμε καλά, ειδικά η συγκεκριμένη που είναι
και μακρύτρεχη, άρα θέλει να μπει να εισχωρήσει καλά το νερό μέσα. Το καλύτερο είναι, Μάριε, οι ιδιοκτήτες να μην βρισκόνται την ώρα της διαδικασίας γενικά. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Μου είναι ότι το σκυλί να με αφήσει να δουλέψω σωστά. Γιατί αν είναι ο ιδιοκτήτης εδώ. Αγχώνεται, ναι, το πέσει λίγο αυτό. Γι' αυτό λέμε πάντοτε για τους ιδιοκτήτες, πρέπει καταρχάς να εμπιστεύετε. Για τους ιδιοκτήτες πρέπει καταρχάς να εμπιστεύεστε τους επαγγελματίες. Έτσι δεν είναι? Από τη στιγμή που φέρνετε το κατοικίδιό σας, πρέπει να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη ότι θα σας κάνει μια καλή δουλειά. Άρα, για να έχει μια καλή συνεργασία ο Μάριος σε αυτήν την περίπτωση με το σκύλο σας, θα ήταν καλά να μην βρίσκεστε παρόν στην όλη κατάσταση, γιατί ο σκύλος έχει σκύλους που θα ήταν τελείως εκτός control. Χοπ, χοπ. Τα σαμπού είναι ειδικά, ούτε κρούζουν τα μάτια του σκύλου, ούτε παθαίνουν κάτι για αλλεργία. Είναι ένα τσόρ 100%. Θα ήθελα να ξέρω να τη σκέφτεται η Ζένα αυτή τη στιγμή. Δεν θέλει τη ζωή της, δηλαδή. Πραγματικά δεν θέλει τη ζωή της. Σου το έχει σκάσει καμιά φορά ο σκύλος? Όχι. Όχι, Όχι. Το σκυλίνο, όσο και σου φαίνεται παράξενο, το απολαμβάνει τώρα. Μα έχει μια φάτσα απόλαυση, δεν υπάρχει. Θα βγάλει φωτογραφία, Αγάπη μου, τι σου κάνουμε? Πάμε μια ανακεφαλαίωση. Φέρνουμε το σκύλο. Ναι. Το χτενίζουμε. Ναι. Το βάζουμε, κάνουμε μπάνιο. Του βάζουμε τις μάσκες, τα σαμπού και όλα τα συναφή. Μετά τελειώνουμε, το φέρνουμε εδώ, το στεγνώνουμε. Το ξαναχτενίζουμε. Ναι, για να φύγει. Και κόβουμε τα νυχάκια του και καθαρίζουμε τα δοντάκια με τον τρόπο. Έλα, μορφή μου. Έλα. Εδώ σε θέλω. Αμ. Πώς τη λαλώ? Σένα. Σένα, καμ. Good. Αυτό είναι. Τι είναι αυτό που τους έβαλε? Τούτον είναι απλώς για να πιάσει παραπάνω, να μυρίσει το στόμα τους. Γιατί συνήθως τα σκυλιά που έρχονται, αρέσει σου καλή μου, αρέσει της, μπράβο. Συνήθως τα σκυλάκια όταν είναι μεγάλα δεν θα με αφήσουν να τα φουρτσίσω κανονικά και έτσι το χρησιμοποιώ αυτό το σπρέι. Και που δεν είναι εξοικειωμένα κιόλας, δεν θα τους αρέσει τίποτα. Πάντως μου σχοβολάει η αλήθεια να λέγεται η σκυλίτσα. Η αλήθεια είναι ότι θα σου τη φέρνω κάθε μήνα τώρα. Γιατί είναι σαν να άλλαξε σκύλο, κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, δεν ταλαιπωρήθηκε ο σκύλος καθόλου. Είναι κάτι που είναι ευχάριστο. Το καλό τώρα θα πάει να κοιμηθεί, θα πέσει τάβλα, όσο τίποτα άλλο. Σίγουρα το βλέπεις και το χαίρεσαι. Σαν ιδιοκτήτρια τώρα, εγώ μιλάω, έτσι. Εσύ, ποια είναι η ικανοποίηση που εισπράττεις από αυτή τη διαδικασία? Ότι το σκυλί ήταν πάρα πολύ ήσυχο σε όλη τη διαδικασία και αυτό μου δίνει τα πάντα. Σκυλιά δικά σου έχεις? Έχω. Έχεις? Ναι. Ασχολείσαι με τα σκυλιά σου ακριβώς, κάνεις το ίδιο πράγμα με τα σκυλιά? Ναι, βεβαίως. Κάθε 3 εβδομάδες έρχεται εδώ να λουθεί, να κουρευτεί, ό,τι χρειάζεται. Ναι. Λοιπόν, Μαρία μου, ευχαριστώ πάρα πολύ να σε φιλήσω και εγώ. Και για την πρόσκληση είναι τιμή μου που ήρθατε. Ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε ότι... Σίγουρα δεν θα είμαι, παιδάκι μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, καλή μου φίλη, όσο για μας, κάπου εδώ θα ολοκληρώσουμε το επεισόδιο, καταλαβαίνετε, την άλλη εβδομάδα. Γεια σας, γεια σου Μαρία μου, thank you, γεια χαρά, bye bye.
Βάλαμε μες στο μπάνιο. Μπορείς? Σιγά το μωρό, σιγά το μωρό. Τι θα κάνουμε τώρα? Χτενίσαμε. Άντρουλα, με δεν συγκεντρώσω εδώ βρεούφο. Λοιπόν, πάμε ξανά, συγκεντρώσου. Βρες τις λέξεις σου. Εντάξει, προετοιμασία. Εντάξει. Όταν θα είσαι έτοιμος να μου πεις, γιατί πρέπει να βάλω κι εγώ κάτι πριν να ανοίξεις τα νερά και αρχίσουμε. Ναι, παιδί μου, έχει τυχτενίσει, έχω γεμίσει τρίχες στο μεταξύ. Αδιάβροχο έπρεπε να έρθει. Άμα σου πάγω ολόκληρο έπρεπε να μπει, όχι μισό. Από εδώ γίνεται. Να σε βοηθήσω μια χαρά από εδώ, έτσι. Καλό. Τι λέει. Πάντως το σκελί το δικό σου, Λουίζα μου, είναι μια χαρά. Παρόλο που δεν έχει ξαναπάει σε κάποιο χώρο. Πες τα, να τα ακούνε. Όχι, να σου πω τι γίνεται. Δείξαμε 2 βιντεάκια. 2 βιντεάκια δείξαμε. 2 βιντεάκια, εντάξει. Δεν καταλάβω τι σκύλα μου παίξα. Είσαι εσύ. Πώς έγινες έτσι. Τι να μορφή. Δεν μου λες. Δεν έκαισες τίποτε. Τι να λες Τα όσο χαφούγια λένε έτσι. Τι λες παιδί μου, εγώ Τι ρε καλή. Κάποια πίνουμε μόνο εμείς. Η σκύλια αποκλείεται να σου δώσουμε κάποια. Χορηγός της εκπομπής είναι οι τροφές σκύλου και γάτας Πουρίνα. Σύμμαχός σας στην προστασία σε όλη τη διάρκεια της ζωής του κατοικιδίου σας. Μα πώς... Φίλιξ! Πονηρούλη Φίλιξ θα κάνει τα πάντα για την αγαπημένη του Φίλιξ λιχουδιά. Δείτε τα ζουμερά κομματάκια κρέατος και πόσο τα λατρεύει. Clever cats get Felix. Πουρίνα.